Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του vlog μου. Σήμερα θα ασχοληθώ και πάλι με το θέμα του προγραμματισμού και θα ασχοληθώ με ένα θέμα το οποίο σίγουρα απασχολεί αρκετό κόσμο που θέλει να μπει στον κλάδο του προγραμματισμού. Και αυτός είναι τι γνώσεις πρέπει να έχω για να ξεκινήσω να εργάζομαι σαν προγραμματιστής. Η αλήθεια είναι ότι επειδή είμαι Java developer θα μιλήσω συγκεκριμένα για τον κλάδο αυτόν, για την Java δηλαδή συγκεκριμένα. Καταρχάς να πω γρήγορα ότι αναφέρομαι φυσικά σε εντελώς αρχάριους, σε entry level προγραμματιστές. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι από τη στιγμή που δεν έχεις καθόλου προϋπηρεσία, καθόλου εργασιακή εμπειρία, θα πρέπει να στηριχτείς σε δύο πάρα πολύ σημαντικούς τομείς. Ο ένας είναι τα soft skills και ο άλλος είναι οι τουλάχιστον θεωρητικές γνώσεις πάνω στη Java. Όχι όμως εντελώς θεωρητικές. Όσον αφορά τα soft skills, εννοούμε φυσικά το πόσο συνεργάσιμος είναι κάποιος, το πόσο του αρέσει αυτό που κάνει, το πόσο ευχάριστος άνθρωπος είναι και αυτό που σε γενικές γραμμές θα ελέγξουν πάρα πολύ, ειδικά η HR μιας εταιρείας που θα σας περάσει από συνέντευξη, είναι το κατά πόσο μπορείτε να συνεργαστείτε μαζί με άλλους. Σίγουρα είναι γνωστό ότι στον κλάδο του προγραμματισμού υπάρχουν πολλοί, να το πω έτσι, αντικοινωνικοί. Είναι λογικό αυτό σε κάποιο βαθμό. Δεν θέλω τώρα να ανοίξω αυτό το θέμα, απλά να θυμάστε ότι κανέναν δεν θα εντυπωσιάσει το να είστε πολύ μαγκωμένοι, πολύ σφιχτοί, πολύ ντροπαλοί κτλ. Πρέπει να πάτε εκεί με όσο το δυνατόν λιγότερο άγχος και να δείξετε ότι, νομίζω πάρα πολύ σημαντικό είναι να δείξετε ότι πραγματικά θέλετε να ασχοληθείτε με τον προγραμματισμό. Φυσικά όχι υπερβολές, αλλά να περάσετε το μήνυμα ότι είναι κάτι που πραγματικά θέλετε να κάνετε και όχι κάτι που είναι σε φάση έχει ζήτηση αυτή την περίοδο, άρα είδα φως και μπήκα. Όχι κάτι τέτοιο. Και επιμένω και σε αυτό, να είστε ευχάριστοι κατά τη διάρκεια της συνέντευξης, ώστε να δείξετε ότι μπορείτε να συνεργαστείτε μαζί με άλλα άτομα. Από εκεί και πέρα δεν θα ασχοληθώ πάρα πολύ με τα soft skills, ενδεχομένως να κάνω άλλο βίντεο σχετικά με αυτά. Πιο πολύ θέλω να ασχοληθώ με τα θεωρητικά, αλλά και ενδεχομένως και λίγο πρακτικά, τις πρακτικές μάλλον γνώσεις που πρέπει, και θεωρητικές γνώσεις που πρέπει να έχει κάποιος που ψάχνει για θέση ως Java developer. Οι εταιρείες, κάθε εταιρεία ακολουθεί το δικό της τρόπο, τη δικιά της μέθοδο πρόσληψης. Συνήθως θα σας δώσουν κάποια εργασία αρχικά για το σπίτι ή κάποιο online test. Ας πούμε λίγο για το online test καταρχάς. Τα online test τις περισσότερες φορές θα είναι πολλαπλής επιλογής. Μια πολύ γνωστή πλατφόρμα που χρησιμοποιούν κάποιες εταιρείες για τα online test είναι η IKEM, η οποία είναι μια δύσκολη γενικά πλατφόρμα. Ο λόγος είναι ότι αφενός είναι πολλαπλές ερωτήσεις που δεν είναι μόνο μία η σωστή απάντηση. Αφετέρου, όσο απαντάς σωστά σε ερωτήσεις, τόσο πιο δύσκολες γίνονται. Όσο απαντάς λάθος, τόσο πιο εύκολες γίνονται, με αποτέλεσμα να είναι σταθερά ουσιαστικά στο επίπεδό σας. Οπότε ποτέ δεν θα γίνει θεωρητικά πολύ δύσκολο, αλλά και ποτέ δεν θα γίνει πολύ εύκολο. Γενικά πάντως το feedback που παίρνω από όσους έχουν δώσει το συγκεκριμένο τεστ, και εγώ προσωπικά το έχω δώσει, είναι ότι πρόκειται για ένα αρκετά δύσκολο τεστ. Επιπλέον έχει το εξής χαρακτηριστικό, ότι ακόμα και αν έχετε δίπλα σας π.χ. ένα λάπτοπ, ας πούμε, για να μπορείτε να κλέψετε κατά μία έννοια, να γκουγκλάρετε κάποιες ερωτήσεις, είναι με τέτοιο τρόπο δομημένες ερωτήσεις που πολλές φορές είναι δύσκολο να βρεις αυτούσια την απάντηση σε μία ερώτηση. Ενδεχομένως να σας βοηθήσει στην περίπτωση που ήδη έχετε κάποιες γνώσεις πάνω στο θέμα, πάνω στην ερώτηση, και δεν είστε σίγουρος για κάτι ή σίγουροι για κάποια απάντηση. Εκεί ναι. Ενδεχομένως θα βοηθούσε να έχετε μαζί σας κάποιον πιο έμπειρο προγραμματιστή. Όπως και να έχει όμως, θα ακολουθήσει λογικά μια τεχνική συνέντευξη. Πάντως πριν πάμε σε αυτή, να πω και σχετικά με τις εργασίες για το σπίτι.
Κάτι που είναι πολύ σως, ειδικά για Java προγραμματιστές, είναι να σας ζητήσουν να υλοποιήσετε ένα REST API με Spring, με Spring Boot. Εμένα μου το έχουν ζητήσει δύο φορές εταιρείες και νομίζω είναι κάτι πολύ κλασικό, δεδομένου ότι είναι κάτι που είναι πάρα πολύ πιθανό να χρησιμοποιήσετε και αν προσληφθείτε. Δεν θα μπω στην διαδικασία φυσικά να εξηγήσω τι είναι ένα REST API, απλά αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να γκουγκλάρετε πώς να φτιάξω, how to implement, ξέρω εγώ, how to create a REST API using Spring. Θα βρείτε αρκετά tutorials, νομίζω το Baldung έχει τέτοιο tutorial, γενικά το Baldung είναι ένα αρκετά καλό και προσεγμένο site, θα το συνιστούσα ανεπιφύλακτα για βοήθεια και για tutorials σε κάτι που δεν γνωρίζετε. Τώρα, θα πω κάποια πράγματα που ενδεχομένως αν δεν ξέρετε καν τι είναι REST API να μην καταλάβετε τι λέω, αλλά όταν θα ψάξετε για το REST API και τι είναι το REST API και πώς το υλοποιείτε, θα αρχίσετε να καταλάβετε. Λοιπόν, αυτό που έχει σημασία, ειδικά όταν είναι για να προσληφθεί κάποιος, πρέπει να με κάποιο τρόπο να ξεχωρίσει σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Αυτό για να το πετύχεις, δεν πρέπει απλά να υλοποιήσεις ένα REST API. Δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολη η υλοποίησή του και ένας έμπειρος προγραμματιστής μπορεί να υλοποιήσει ένα απλό REST API που να κάνει create, update και insert και ένα get ενδεχομένως μέσα σε δύο με τρεις ώρες max. Οπότε αυτό που έχει σημασία είναι να εντυπωσιάσετε. Και για να εντυπωσιάσετε υπάρχουν δύο τρόποι, κατά τη γνώμη μου, που πρέπει να ακολουθήσετε και τους δύο τρόπους και τα δύο πράγματα να κάνετε. Το πρώτο είναι να είναι καθαρογραμμένος ο κώδικάς σας. Δεν υπάρχει λόγος να αφήνετε 500 κενά, δεν υπάρχει λόγος να αφήνετε comments που δεν έχουν νόημα πλέον. Γενικά, εγώ είμαι προσωπικά... Υπάρχουν δύο σχολές πάνω σε αυτό. Κάποιοι λένε ότι καλό είναι να γράφεις πολλά comments για να καταλαβαίνει ο άλλος τι κάνεις. Κάποιοι άλλοι λένε ότι όσο περισσότερα comments γράφεις, τόσο πιο δυσανάγνωστο σημαίνει ότι είναι ο κώδικας σου. Εγώ είμαι αυτής της δεύτερης σχολής. Θεωρώ ότι τα comment θα πρέπει να είναι περιορισμένα στο απόλυτο minimum. Θα πρέπει ο κώδικας σας να είναι γραμμένος με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην χρειάζονται comments. Επίσης, πρέπει να ακολουθείτε τα conventions. Μην δει ο εξεταστής, αυτός που θα εξετάσει τέλος πάντων την εργασία σας, κλάση, όνομα κλάσης γραμμένο με μικρό, ούτε μέθοδο γραμμένη με κεφαλαίο ή μεταβλητή γραμμένη με κεφαλαίο. Όλα αυτά τα conventions πρέπει να τα ξέρετε καλά, πρέπει να ακολουθείτε το camel case. Επίσης να προσέχετε ή δυνατόν να είναι και όσο πιο αποδοτικός γίνεται ο κώδικας σας, όχι 50 εμφολευμένα if, όχι 50 εμφολευμένα for. Αυτά αυξάνουν γενικά την πολυπλοκότητα ενός αλγορίθμου και κατ' επέκταση μειώνουν την αποδοτικότητα ενός προγράμματος. Το δεύτερο χαρακτηριστικό που πρέπει να έχει ο κώδικας σας και η εργασία σας είναι ότι σας ζητάνε να κάνετε ένα REST API. Εσείς θα κάνετε ένα REST API συν κάτι άλλο. Όταν λέω συν κάτι άλλο, τι εννοώ? Π.χ. ένα κλασικό πράγμα. Όταν για παράδειγμα sky exception, δεν θα πρέπει να sky error 500 και να sky να σκάνει τα πάντα. Πρέπει να υλοποιήσετε ένα controller advice. Αυτή τη στιγμή μπορεί να μην σας λέει κάτι αυτό. Ψάξτε το, controller advice, how to implement, how to add to REST API. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κάτι τέτοιο, ώστε αυτό να αναλαμβάνει τα exceptions όταν αυτά χτυπάνε. Και επίσης το κερασάκι στην τούρτα, θα έλεγα, είναι να προσθέσετε και Swagger στο REST API που θα φτιάξετε. Δεν είναι πολύ δύσκολο και σίγουρα θα κερδίσετε πάρα πολλούς πόντους προσθέτοντας Swagger στην εφαρμογή που θα φτιάξετε. Από εκεί και πέρα, μία άλλη πιθανή εργασία που μπορεί να σας ζητηθεί είναι π.χ. να υλοποιήσετε κάποιες κλάσεις σε ένα υποθετικό σενάριο. Δηλαδή, π.χ. έχουμε το χρηματιστήριο και έχουμε μετοχές, έχουμε εταιρείες,
έχουμε πελάτες ή έχουμε χρηματιστές, δεν ξέρω και εγώ τι. Και να σας ζητήσει να φτιάξετε όχι ακριβώς το class diagram, αλλά να υλοποιήσετε όντως τις κλάσεις. Επομένως θα πρέπει να είναι οργανωμένες με τέτοιο τρόπο, ώστε να δείξετε ότι κατέχετε κάποια βασικά γνωρίσματα της Java, για τα οποία θα μιλήσω σε λίγο. Πάμε λίγο τώρα στα θεωρητικά, τα οποία καλό είναι να γνωρίζετε, μάλλον όχι καλό είναι, θεωρώ ότι είναι σως, προτού πάτε σε μία συνέντευξη. Καταρχάς, επειδή μιλάμε για Java και μιλάμε δηλαδή για object-oriented προγραμματισμό, πρέπει οπωσδήποτε να έχετε μία εικόνα και μία ιδέα τουλάχιστον και να μπορείτε να εξηγήσετε μέσα σε άκρες τι σημαίνει για σας object-oriented προγραμματισμός και ποιες οι διαφορές του με τον procedural προγραμματισμό, καθώς επίσης και με τον functional προγραμματισμό. Τουλάχιστον να έχετε μία εικόνα να δείξετε σε αυτόν που θα σας εξετάσει ότι καταλαβαίνετε ποιες είναι γενικά οι διαφορές. Από εκεί και πέρα, σε σχέση με την Java, πρέπει να ξέρετε φυσικά τι είναι inheritance, τι είναι encapsulation, τι είναι immutability, τι είναι πολυμορφισμός. Σε σχέση με την κληρονομικότητα, το inheritance, πολύ πιθανό να σας ρωτήσουν το κλασικό, πόσες κλάσεις μπορώ να κάνω extend από μία άλλη κλάση. Η απάντηση φυσικά σε αυτό είναι μόνο μία. Εδώ θέλει προσοχή, γιατί μπορεί να σας ζητήσουν ένα interface. Πόσα interfaces μπορεί να κάνει extend. Και εδώ είναι άπειρα, δεν είναι μόνο ένα, μπορεί παραπάνω από ένα. Επίσης μπορεί να σας ζητήσουν μία κλάση πόσα interfaces μπορεί να κάνει implement. Πρέπει η απάντηση να είναι πολλαπλά, όσα θέλουμε, δεν είναι μόνο ένα. Να ξέρετε πώς γίνεται το encapsulation, πώς γίνεται το immutability. Τι εννοούμε, όπως είπα και πριν, πολυμορφισμός. Τι είναι ακριβώς ο πολυμορφισμός και πώς επιτυγχάνεται. Κυρίως αυτό, πώς επιτυγχάνεται ο πολυμορφισμός. Επίσης, δομές δεδομένων. Πρέπει να ξέρετε τι είναι array list, τι είναι linked list, ποιες είναι οι διαφορές τους, τι είναι hash map, τι είναι map γενικότερα, τι είναι set γενικότερα, τι είναι hash set. Όλα αυτά καλό είναι να τα γνωρίζετε και σε γενικές γραμμές πρέπει και να γνωρίζετε πότε είναι η ιδανική περίπτωση για να χρησιμοποιηθεί το κάθε τι. Επίσης, μια κλασική ερώτηση είναι το αν η Java είναι pass by value ή pass by reference. Εδώ είναι λίγο ερώτηση παγίδα αυτό. Ψάξτε το, δεν θα δώσω αυτή τη στιγμή την απάντηση πάνω σε αυτό. Εγώ δίνω κάποιες πιθανές ερωτήσεις, τις οποίες καλό είναι να γνωρίζετε. Από εκεί και πέρα, ένα άλλο που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και θα κερδίσετε πόντους αν το γνωρίζετε και είναι και πολύ πιθανό να σας το ρωτήσουν, είναι ποια είναι τα solid principles. Είναι ένα πολύ θεωρητικό κομμάτι του προγραμματισμού γενικότερα, όχι μόνο της Java, και καλό είναι να τα γνωρίζετε. Νομίζω σε γενικές γραμμές αυτές είναι κάποιες βασικές ερωτήσεις που εάν δεν τις γνωρίζετε, νομίζω δεν έχει νόημα καν να πάτε στη συνέντευξη. Μπορεί να ακούγομαι υπερβολικός, αλλά είναι κάποια πολύ κλασικά ερωτήματα που πρέπει να τα ξέρετε. Από εκεί και πέρα υπάρχει πολύ πιθανό, είναι πάρα πολύ πιθανό να σας ρωτήσουν αν έχετε κάποια ιδέα από βάσεις. Και μάλιστα αν σας ζητήσουν στην εργασία να κάνετε ένα REST API, το πιο πιθανό είναι να σας ζητήσουν να υπάρχει ένα in-memory database το οποίο να χρησιμοποιεί αυτό το REST API. Όσον αφορά τις βάσεις, νομίζω θεωρείται δεδομένο ότι πρέπει να ξέρετε πώς να κάνετε ένα insert, ένα update, ένα delete, ένα select φυσικά. Και βέβαια καλό είναι να ξέρετε τι είναι inner join, τι είναι outer join, τι είναι left join και τι είναι right join. Τι σημαίνει φτιάχνουμε index, και επίσης θα έλεγα ότι είναι σημαντικό να ξέρετε τι είναι η πρώτη κανονικοποιημένη μορφή, η δεύτερη κανονικοποιημένη μορφή και η τρίτη κανονικοποιημένη μορφή, καθώς επίσης και τα acid principles. Νομίζω είναι και αυτά πάρα πολύ σημαντικά. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι αν έχετε αυτές τις γνώσεις που μόλις ανέφερα μέχρι στιγμής, είναι πάρα πολύ πιθανό να σας προσλάβει μια εταιρεία. Φυσικά, είναι πιο εύκολο να τα λες και να τα απαριθμείς
και πολύ πιο δύσκολο να τα γνωρίζεις όλα αυτά προτού πας στη συνέντευξη. Και ειδικά από τη στιγμή που δεν θα έχετε αρχικά προϋπηρεσία και δεν θα τα έχετε δει πολύ στην πράξη αυτά, αυτό τα κάνει ακόμα πιο δύσκολα στην κατανόηση. Επίσης, εάν ειδικά ψάχνουν για full stack προγραμματιστή, υπάρχει ένα ενδεχόμενο, το έχω δει δηλαδή σαν εργασία, να σας ζητήσουν, αντί να υλοποιήσετε το REST API, να χτυπάτε το REST API, δηλαδή να σας πούνε αυτά είναι τα endpoints που θα χτυπήσεις, αυτό είναι το endpoint π.χ. στο οποίο θα κάνεις login με αυτό το username και με αυτό τον κωδικό, υλοποίησε το αυτό, εκεί θα πρέπει φυσικά να χρησιμοποιήσετε HTML και να ξέρετε και Bootstrap, καθώς επίσης και JavaScript. Και πιθανότατα, καλό θα ήταν να γνωρίζετε και λίγο jQuery. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια το jQuery αρχίζει και έχει μια πτωτική πορεία, δεδομένου ότι έγινε σε άνοδο το Angular και το React και το Vue σε κάποιο βαθμό. Θεωρώ όμως ότι για έναν entry level είναι δύσκολο να ζητήσουν να έχετε γνώσεις Angular και React. Εκτός και αν βέβαια για κάποιον που πάει για front-end μπορεί όντως να πρέπει να γνωρίζει κάποια πράγματα. Υπάρχουν κάποια tutorial στο ίντερνετ, υπάρχει και το official tutorial του Angular, το Tour of Heroes, το οποίο μπορείτε να ακολουθήσετε. Είναι όμως λίγο δύσκολα στην κατανόηση αυτά τα tutorial. Το React έχει το αντίστοιχο που είναι με την Trilliza. Είναι λίγο δύσκολα στην κατανόηση εάν είναι κάποιος εντελώς αρχάριος και δεν ξέρει κάποια βασικά πράγματα. Λοιπόν, συνεχίζω. Σε σχέση με την εργασία αυτή που έλεγα, είναι να χτυπήσετε το endpoint και να κάνετε login και από εκεί και πέρα να εμφανίζετε σε ένα table π.χ. Τα αποτελέσματα π.χ. ξέρω εγώ, να εμφανίζονται όλοι οι user που είναι εγγεγραμμένοι στο σύστημα ή όλοι οι employees ή κάτι τέτοιο. Εκεί καλό είναι αυτό να υλοποιηθεί, όπως είπα και πριν, με HTML και Bootstrap. Καλό είναι να ξέρετε λίγο Bootstrap. Και όχι γιατί μόνο πρόκειται να σας χρησιμεύσει ή μπορεί να μην σας χρησιμεύσει, αλλά για να κάνετε καλύτερη εντύπωση, γιατί αυτό που θα φτιάξετε θα είναι πιο εντυπωσιακό εντός εισαγωγικών. Αυτά σε γενικές γραμμές. Μπορεί σίγουρα θα υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία καλό είναι να ξέρετε, αλλά επαναλαμβάνω, αυτά νομίζω είναι αρκετά βασικά. Δεν αποκλείεται να ακολουθήσει και δεύτερο βιντεάκι με περισσότερες πληροφορίες, με περισσότερες πιθανές ερωτήσεις. Να θυμάστε ότι υπάρχει αρκετή ζήτηση εκεί έξω, αλλά αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι οι εταιρείες θα προσλάβουν όποιον να είναι. Θα κοιτάξουν το καλύτερο δυνατό για αυτές, άρα καλό είναι να έχετε τα εφόδια ώστε να ξεχωρίζετε σε σχέση με τους υπόλοιπους. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ για τη στήριξή σας μέχρι στιγμής και θα είμαι και σύντομα ξανά κοντά σας. Γεια χαρά.